Ευρώπης, αλλά και την Αυστραλία, όπου έχουν σημειωθεί πρωτοφανείς πλημμύρες. Η Ρώμη ντύθηκε στα λευκά, ενώ η θερμοκρασία στην Βρετανία έφτασε μέχρι και τους -11 βαθμούς Κελσίου. Το μεγαλύτερο μέρος της Ανατολικής Ευρώπης πλήττεται από το χαμηλότερο κύμα κακοκαιρίας των τελευταίων δεκαετιών. Οι νεκροί από τις πολικές θερμοκρασίες στην Ουκρανία ξεπέρασαν τους 120. Δύο διαρρήξεις με διαφορά λίγης ώρας έγιναν τα ξημερώματα στο Μενίδη, σε κατάστημα με υδραυλικά και είδη υγιεινής και σε εταιρεία θέρμανσης χρηματισμού, όπου δύο επιχειρήσεις απέχουν μία από την άλλη μερικές δεκάδες μέτρα και όπως όλα δείχνουν, οι δράστες είναι ίδιοι. Εδώ βλέπετε τους τρεις κακοποιούς που προσπαθούν να εισβάλλουν στην επιχείρηση θέρμανσης και κλιματισμού που βρίσκεται στη λεωφόρο Καραμαλή στο Μενίδη. Αρχικά κόβουν τα καλώδια του συνεγερμού. Συσίτιο για άσχετους, άνεργους και τα παιδιά τους έχει διοργανώσει ο Ιερός Ναός Αγίου Θανασίου στον Εύωσμο Θεσσαλονίκης. Ένα πιάτο ζεστό φαγητό, αλλά περισσότερο απ' όλα αγάπη και συμπαράσταση είναι αυτά που προσφέρει ο Ιερός Ναός του Αγίου Αθανασίου στον Εύωσμο Θεσσαλονίκη. Την παρέμβαση των εισαγγελικών αρχών προκάλεσε το σκάνδαλο που φαίνεται να έγινε από τις ηλεκτρικές εταιρείες Ενέργα και Hellas Power, οι οποίες σύμφωνα με πόρισμα της ανεξάρτητης αρχής για το μαύρο χρήμα, αντί να αποδίδουν τα χρήματα που εισέπραξαν από τους πελάτες του στη ΔΕΗ, τα έβγαζαν σε λογαριασμούς των εταιρεών στο εξωτερικό. Μεγάλο σκάνδαλο κατά του δημοσίου σε βαθμό κακουργήματος βλέπουν οι δικαστικές αρχές για τις εταιρείες ηλεκτρικής ενέργειας Ενέργα και Hellas Power, αλλά και για στελέχη της ρυθμιστικής αρχής ενέργειας. Ένας άστεγος περιπλανόμενος καλλιτέχνης του γκράφιτι απέκτησε μετοχές αξίας $200 εκατομμυρίων, βάφοντας τους τοίχους των γραφείων του Facebook. Είδε την οικονομική του τύχη να αλλάζει ανέλπιστα. Ο άστεγος και περιπλανόμενος καλλιτέχνης γκράφιτι David Cho είναι πλέον. Εδώ τελείωσε το μεσημερινό δελτίο ειδήσεων του Star. Απολογεί η ξένη ταινία και ύστερα ήρθε η αγάπη. Και στις 9 το βράδυ δείτε την ξένη ταινία Ο Ιάσο και οι Αργοναύτες. Θα είμαστε και πάλι μαζί στις 6 παρα 10 για την ενημέρωσή σας. Κυρίες και κύριοι, σας εύχομαι ένα καλό και ευχάριστο μεσημέρι. Γεια σας.